Jason Derulo, Want to Want Me, εδώ στον VFM 91 και ένα καλό μεσημεράκι Δευτέρα σε όλους. Εδώ θα είμαστε μέχρι τις 4 και να δίνεις τώρα καραμέλα, ζελεδάκια, αυτά ξέρετε, αυτά που βγαίνουν σε πολλές γεύσεις και πολλά χρώματα, φρουκτώδεις έτσι συνήθως, είναι ωραία, είναι γλυκά, να κερνάς τους καλεσμένους σου και να λένε ότι δεν θέλουν να φάνε ζελεδάκι γιατί λέει μέσα έχει ζωικά στοιχεία. Τα λέω καλά, Ανδρέα και Δήμητρα, που είστε σήμερα μαζί μας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Vegan τρόπος ζωής. Σε όλα vegan. Έτσι. Ναι. Ο vegan τρόπος ζωής είναι γενικά μια φιλοσοφία. Είναι ένα κίνημα που έχει γίνει παγκόσμιο. Είναι μια στάση ζωής η οποία επιδιώκει να μειώσει τη βαναυσότητα και την εκμετάλλευση και αν είναι δυνατόν να την εξαλείψει απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι εμείς σαν vegans δεν καταναλώνουμε οποιαδήποτε τροφή προέρχεται από ζώα ή τα παράγωγα τους, όπως το κρέας, τα αυγά, το γάλα, το μέλι. Επίσης δεν χρησιμοποιούμε είδη ένδυσης και υπόδυσης τα οποία προέρχονται από ζώα. Α, και στα ρούχα, όχι μόνο στη διατροφή. Επειδή είναι μια ηθική επιλογή, δεν περιορίζεται μόνο στη διατροφή, εκτείνεται σε όλο τον τρόπο ζωής μας γενικά. Οπότε και στα ρούχα δεν επιλέγουμε προϊόντα που περιέχουν δέρμα, γούνα, μαλλί ή οτιδήποτε άλλο. Και είμαστε επίσης εναντίον των μορφών ψυχαγωγίας που βασίζονται στην εκμετάλλευση των ζώων, όπως είναι τα τσίρκα, η ζωολογική κήπη, η χρήση των ζώων σε ταινίες, σε θεάματα και ενάντια στα πειράματα σε ζώα. Καλά, σε αυτό είμαστε νομίζω όλοι κατά. Έτσι, αλλά τώρα το κρεατάκι λίγο εγώ δεν μπορώ να το αποχωριστώ. Λοιπόν, πόσα χρόνια είστε παιδιά vegan? Εγώ είμαι χορτοφάγος 8 χρόνια, δηλαδή προηγουμένως έτρωγα αυγά και γάλα. Και κρέας έτρωγες? Όχι. Τα προηγούμενα 8 χρόνια δεν έτρωγα καθόλου κρέας. Έτρωγα μόνο αυγά και γάλα τα πρώτα 4 και μετά όταν έκανα τη σύνδεση και κατάλαβα την βαναυσότητα που κρύβεται πίσω από το γάλα και τα αυγά, σταμάτησα να... Κρέας δεν έχεις φάει ποτέ δηλαδή? Έτρωγα μέχρι τα 18 μου. Έτρωγες μέχρι τα 18. 27. Η Δήμητρα? Εγώ μέχρι τα 15 μου έτρωγα τα πάντα, αλλά από τα 15 μου, από το 2000, έχω να φάω σάρκα ζώων είτε από ζώα της θάλασσας είτε από ζώα της ξηράς και αυγά. Τι έγινε, θέλω να μου πείτε εκείνο το σημείο που άλλαξε μέσα σας η θεωρία που είχατε και αποφασίσετε να ακολουθήσετε έναν άλλο τρόπο διατροφής. Εκείνο, θέλω να σας μεταφέρω σε εκείνη τη στιγμή. Νομίζω ότι γενικά αυτό το σπόρο, αυτό το μικρόβιο αν θέλεις τον είχαμε από μικρή, τουλάχιστον εγώ έτσι ένιωθα, γιατί μεγάλωσα σε μια οικογένεια που ο πατέρας μου ήταν κυνηγός και είχε φάρμα με ζώα και κάθε φορά που τον έβλεπα ή να σκοτώνει ή να φέρνει στο σπίτι πουλιά νεκρά, ας πούμε, ένιωθα ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτό και γενικά σαν παιδί αρνιόμουν να τρώω από αυτά. Μεγαλώνοντας άρχισα να συνειδητοποιώ τη βία που κρύβεται πίσω από αυτά τα προϊόντα και τελικά το κλικ έγινε όταν διάβασα για πρώτη φορά για τη συμπόνια, αυτό που λένε στη γιόγκα ahimsa, δηλαδή σημαίνει μη βία. Εκεί έκανα τη σύνδεση και κατάλαβα ότι όπως εγώ δεν θέλω να υποφέρω, έτσι και όλα τα ζωντανά πλάσματα. Και από εκεί και πέρα άρχισα να μαθαίνω, να βλέπω βίντεο, να διαβάζω, να ενημερώνομαι και τελικά έγινα χορτοφάγος. Και εσύ Δήμητρα κάτι αντίστοιχο να φανταστώ? Περίπου. Εγώ όπως και όλα τα παιδιά αγαπούσα τα ζώα. Στο κάτω-κάτω, εάν βάλεις σε ένα παιδί δίπλα, σε ένα βρέφος, ένα μήλο και ένα κουνέλι, δεν υπάρχει περίπτωση να σφάξει το κουνέλι και να το φάει και να παίξει με το μήλο. Οπότε και εγώ τα αγαπούσα πάρα πολύ και είχα και ένα σκυλάκι. Το οποίο με βοήθησε να κάνω τη σύνδεση και σκεφτόμουν ότι δεν θα μπορούσα να σκοτώσω το σκύλο μου. Γιατί το κάνω αυτό σε ένα γουρουνάκι? Και στα 15 μου έτυχε και είχα δει ένα ντοκιμαντέρ στη τηλεόραση με μια σκηνή που τότε μετάραξε βεβαίως. Εκ των υστέρων είδα πολύ πολύ χειρότερες σκηνές και μέσα σε ένα βράδυ σταμάτησα να τρώω ζώα της θάλασσας, της ξηράς, αυγά και οτιδήποτε μέσα που είχε αυγό, αλλά δεν ήξερα τι βαναυσότητα κρύβουν τα γαλακτοκομικά προϊόντα και τα κατανάλωνα μέχρι το 2012. Δεν σας λείπουν καθόλου έτσι τα αυγά, το γάλα, αν τα δείτε μπροστά σας έτσι τηγανιτά με διάφορες γεύσεις και αυτά, με το τυρί?
Τίποτα. Τώρα πια όχι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το γάλα έχει μια εθιστική ουσία. Ο Ανδρέας που είναι φοιτητής ιατρικής μπορεί να μας τα πει και καλύτερα, και προκαλεί φαινόμενα εξάρτησης. Για τα υπόλοιπα όχι. Ήταν εύκολο στην αρχή αυτό να το κόψετε αμέσως? Για μένα γενικά το να κόψω το κρέας ήταν το πιο εύκολο. Μετά το να κόψω τα γαλακτοκομικά ήταν κάπως πιο ζώρικο, γιατί ένιωθα έτσι μια ισχυρή προσκόλληση προς το γάλα, τα τυριά, τα παγωτά, όλα αυτά τα προϊόντα. Αυτό εξηγείται και επιστημονικά, γιατί το γάλα περιέχει κάποιες ουσίες που λέγονται καζεομορφίνες μέσα, οι οποίες είναι πολύ χαμηλής δραστικότητας οπιοειδή, τα οποία έχουν το σκοπό να συνδέουν το μοσχαράκι με τη μαμά γελάδα για να μην φεύγει από κοντά της. Οπότε υπάρχει αυτό το πράγμα με στο γάλα. Σύνδεσμος, ναι. Στους ανθρώπους δημιουργεί αντίστοιχα φαινόμενα με την τροφή τους. Δηλαδή τους αφήνει να απεξαρτηθούν από το τυρί και τα γαλακτοκομικά. Αυτό που με κάνει εντύπωση είναι ότι τα έχετε ψάξει όλα και τα ξέρετε όλα. Πείτε μου λίγο γι' αυτό για τα ζελεδάκια που είπα πριν που σας κέρασα. Α, ναι. Γιατί είμαστε εμείς εδώ πολύ γλυκοί άνθρωποι και θέλουμε να γλυκαίνουμε και τους καλεσμένους μας και έτσι δίνουμε καραμελίτσες, ναι. Μπορείτε να τους γλυκάνετε και με καραμελίτσες χωρίς ζωικά προϊόντα. Οι συγκεκριμένες, ας πούμε, όπως αυτά τα μαλακά ζελεδάκια και γενικά όλα τα ζελεδάκια του εμπόριου. Μια ανατροπή τώρα, ακούστε την εκεί έξω, ναι, για πες μας τι έχει. Φτιάχνονται από μια ουσία που λέγεται ζελατίνη. Η ζελατίνη είναι ένα πολύ βασικό συστατικό των οστών και των χόνδρων των ζώων, οπότε από τα κατάλοιπα της βιομηχανίας κρέατος, μύτες, αυτιά, οστά, χόντρους κλπ. Αυτά τα βράζουν και βγαίνει η ουσία που λέγεται ζελατίνη, που είναι αυτή η ουσία που δίνει το πολύ ωραίο τη ζελατινώδης υφή και στο ζελέ, ας πούμε, που διαφημίζεται και σαν νηστίσιμο, ξέρω, και σαν φυτικό. Μόνο φυτικό δεν είναι. Και μόνο φυτικό δεν είναι. Και κάτι άλλο είπες εσύ ότι έχει Ναι, μέσα. Αυτό είναι ακόμα Δεν πιο το λες εσύ, Ανδρέα, αυτό. Πες το, Δήμητρα. Αυτός είναι ο δικός μου τομέας, οι καρμίνες. Είναι αυτό το χρώμα, το κόκκινο που έχουν τα ζελέ και αυτά τα μαλακά τα ζελεδάκια. Είναι το κόκκινο χρώμα που υπάρχει και στα κραγιόν. Προέρχεται από μια φυσική ουσία, αλλά δεν είναι φυτική. Προέρχεται από τις καρμίνες, που στην ουσία είναι πολυτοποιημένα σκαθάρια. Και οι γυναίκες αυτό που δεν ξέρουν είναι ότι κατά 99% το κόκκινο κραγιόν τους περιέχει χρωστική από σκαθάρια. Αλλά εδώ ερχόμαστε εμείς για να δείξουμε ότι υπάρχει και ένας άλλος τρόπος γενικότερα. Δηλαδή δεν είμαστε απλά καταγγελτικοί, αλλά δίνουμε λύσεις σε όλα. Και εδώ έρχεται και ο Φλωράιντα τώρα, στον VFM 91 και 1. Glitterball. Σίγμα Άλλα Χέντερσον εδώ στον VFM 91 και 1. Μαζί μας είναι ο Ανδρέας και η Δήμητρα από την ομάδα Vegan Θεσσαλονίκη. Μας λέει ο Κώστας, καλά λέει αυτά και να στους καλεσμένους σου. Τι να κάνω Κώστα, τώρα και εγώ το έμαθα. Όσο ζω μαθαίνω. Αυτό είναι και αυτό μια εμπειρία τώρα σήμερα που ήρθαν τα παιδιά εδώ από τους Vegan. Λοιπόν, είπαμε ότι δεν καταναλώνεται τρόφιμα ζωικής προέλευσης, αλλά ούτε και στην ένδυση, υπόθεση και καλλιτικά, καθαριστικά, τα οποία προέρχονται από την εκμετάλλευση των ζώων. Να ρωτήσω τώρα εγώ κάτι για να μείνουμε στη διατροφή περισσότερο. Μου εξασφαλίζει εμένα αυτό μια ισορροπημένη και υγιεινή διατροφή? Ναι. Σε αυτό το κομμάτι γενικά η ομάδα μας έχει ψάξει, έχει κάνει αρκετή έρευνα και έχει εκδώσει και συγκεκριμένες οδηγίες, οδηγούς για να μπορέσει να κάνεις ισορροπημένη διατροφή, και η απάντηση είναι πολύ απλά ναι. Και κατά παραδοχή μάλιστα και πολλών μεγάλων οργανισμών οι οποίοι σχετίζονται με την υγεία, όπως ο Σύνδεσμος Καρδιολόγων της Αμερικής, ο Παγκόσμιος Διαιτολογικός Σύνδεσμος, όλοι λένε ότι η καθαρά φυτοφαϊκή διατροφή είναι ισορροπημένη και όταν είναι ισορροπημένη, είναι κατάλληλη για όλες τις φάσεις της ζωής, που σημαίνει και για άτομα που έχουν καθιστική εργασία ή τρόπο ζωής, και για αθλητές, και για γυναίκες οι οποίες είναι σε εγκυμοσύνη ή θυλάζουν, για τους ηλικιωμένους, για τα παιδάκια, για τους εφήβους, για όλες τις φάσεις της ζωής. Φτάνει να υπάρχει η σωστή πληροφορία που να το εξασφαλίζει τα θρεπτικά συστατικά. Όπως με όλες τις μορφές, όλα τα είδη διατροφής,
πρέπει να υπάρχουν οι κατάλληλες πληροφορίες που να βοηθήσουν τον κόσμο. Η ομάδα Φαντάζομαι η δικιά σας ομάδα τα έχει όλα αυτά και παρέχει τις πληροφορίες που χρειάζεται ο καθένας για να ξεκινήσει να μπει και αυτός. Γιατί όπως το κάνετε και εσείς, το κόψατε μαχαίρι, μπορεί να πάσα στιγμή να το κάνω και εγώ, ποιος ξέρει, μελλοντικά. Έτσι, να μου ήρθε και εμένα να θέλω να γίνω και εγώ, να ανήκω στην ομάδα των vegan. Θα ήταν πολύ μεγάλη μας χαρά. Α, τέλεια. Επειδή γενικά η ομάδα μας πιστεύει ότι τον κόσμο δεν πρέπει απλά να τον παρακινείς να κάνει κάτι, πρέπει να τον ενδυναμώνεις, να του δίνεις τις σωστές πληροφορίες που χρειάζεται για να μπορεί να την κάνει σωστά την επιλογή που κάνει. Γι' αυτό το λόγο είμαστε εκεί, απαντάμε ερωτήσεις καθημερινά στο θέμα της διατροφής. Έχουμε γράψει οδηγό για ισορροπημένη φυτοφαγική διατροφή. Εγώ τον έχω γράψει επειδή είμαι φοιτητής ιατρικής και έχω ψάξει αρκετά το αντικείμενο. Έχουμε συνεργασίες με διαιτολόγους, διατροφολόγους, γιατρούς. Έχετε και πολλές συνταγές στο site, έτσι, που έχετε. Υπάρχει ένα site που δείχνει ενδεικτικές συνταγές για τους vegan. Ναι, και γενικά ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι όταν γίνεις vegan δεν τρως απλά μαρούλια και σαλάτες όπως είναι η κοινή παρανόηση, ότι μπορεί να έχει πολλά γευστικά και απολαυστικά πιάτα και να γνωρίσει μάλιστα πολλές γεύσεις που δεν τις ήξερε πριν. Ας πούμε ρώτα τι είναι το κεχρί, το κοινόα, ο αμάραθος, το φαγόπυρο. Εμείς τα γνωρίσαμε στα vegans, πριν δεν είχαμε καθόλου ιδέα τι είναι αυτά. Ή τι είναι το φυτικό γάλα. Το ήξερες ότι μπορεί να βγάλεις γάλα από το αμύγδαλο, για παράδειγμα? Από το αμύγδαλο, ναι, νομίζω κάτι έχω ακούσει κάτι γύρω από αυτό. Ναι, βγαίνει γάλα από το αμύγδαλο. Από όλους τους ξηρούς καρπούς γενικά, από τα φουντούκια, από τα αμύγδαλα, από τα καρύδια. Μπορεί να φτιάξει από τους σπόρους, όπως κολοκυθόσπορο, λιναρόσπορο. Και με πολύ εύκολο τρόπο. Επειδή εγώ είμαι λίγο τεμπέλα σε αυτά, ναι, θέλω γρήγορα πράγματα. Ένας πολύ απλός τρόπος για να κάνουμε το δικό μας αμυγδαλόγαλα και να πάρουμε και τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά όπως είναι το ασβέστιο είναι ένα φλιτζάνι αμύγδαλα, τα μουλιάζουμε από βραδείς και την επόμενη μέρα στο μπλέντερ με 3 φλιτζάνια νερό. Η αναλογία είναι 1:3. Αυτό στο μπλέντερ το χτυπάμε και στη συνέχεια με ένα τουλμπάνι ή μία πετσέτα που δεν βγάζει πολύ χνούδι το σουρώνουμε και αυτό που βγαίνει είναι το δικό μας σπιτικό αμυγδαλόγαλα. Αν θέλουμε προσθέτουμε κάποια γλυκαντική ουσία, εμένα δεν μου αρέσουν αυτά. Δεν με έφερες να δοκιμάσω λίγο? Κακώς. Να γευτώ την λίγο επόμενη φορά λοιπόν θα φέρουμε και αμυγδαλόγαλα. Λοιπόν, είπαμε 1 φλιτζάνι αμύγδαλα και 3 νερό. Ναι. Τέλειο. Όσον αφορά το αυγό τώρα, υπάρχουν έτσι κάποιες αναλογίες με άλλα για να πάρουμε έτσι τις βιταμίνες και τα θρεπτικά συστατικά? Γενικά το αυγό σαν συστατικό, από άποψη θρεπτική δεν χρειάζεται να το αντικαταστήσουμε, γιατί η φυτική διατροφή ήδη έχει όλα τα απαραίτητα, και την πρωτεΐνη και τις βιταμίνες και το σίδηρο και όλα τα ιχνοστοιχεία που χρειαζόμαστε. Το αυγό σαν υφή σε διάφορες συνταγές μπορούμε εύκολα να το αντικαταστήσουμε με διάφορους άλλους τρόπους. Όπως, ναι. Για παράδειγμα, στα γλυκά μας, αντί για ένα αυγό μπορούμε να βάλουμε μισή λιωμένη μπανάνα και θα δώσει την ίδια υφή. Ή μπορούμε να βάλουμε μια κουταλιά αλεσμένο λιναρόσπορο με 3 κουταλιές νερό, αφού το ανακατέψουμε στο blender για 1 με 2 λεπτά. Αυτό παίρνει τη θέση ενός αυγού στη συνταγή. Οπότε όλες μας τις συνταγές και αυτές που περιέχουν γάλα και αυγά, ναι, μπορούμε να τις φτιάξουμε vegan. Τέλεια, εξαιρετικά. Αυτά όλα που υπάρχουν, όλα αυτά τις πληροφορίες υπάρχουν στο site μας, το οποίο είναι veganthessaloniki.gr, και έχουμε επίσης Facebook group διαδραστικό, στο οποίο μπορεί να γράψει ο καθένας τις ερωτήσεις του, και σελίδα επίσης στο Facebook. Μπορεί να μπει ο κόσμος, να ενημερωθεί και να δει επίσης για τις ερχόμενες εκδηλώσεις μας, όπως το επόμενο Σάββατο ας πούμε θα κάνουμε τη λεγόμενη βικανοεξόρμηση, όπου ουσιαστικά μαζευόμαστε νέοι και παλιοί vegans. Ξεκινάμε από την Καμάρα, κάνουμε ένα κύκλο του κέντρου δείχνοντας όλα τα μαγαζιά τα οποία έχουν τρόφιμα κατάλληλα για vegans, είδη ένδυσης, υπόδυσης, προϊόντα χωρίς πειράματα σε ζώα όπως καλλυντικά, καθαριστικά, και τελικά καταλήγουμε παρεΐστικα σε μια ταβέρνα που τρώμε μαζί vegan φαγητό. Παστίτσιο vegan έχει? Εννοείται. Ναι. Έχει. Ναι. Κοίτα να δεις το πάει για πλάκα. Μπορεί να φτιάξει πολύ ωραίο παστίτσιο vegan χρησιμοποιώντας κιμά σόγιας
ή επίσης μπορεί να χρησιμοποιήσεις μαριναρισμένα λιωμένα ρεβίθια για τη βάση, τα μακαρόνια κλασικά, και για μπεσαμέλ μπορεί να φτιάξει πολύ ωραία με φυτικό γάλα και αλεύρι. Ακούγονται κολλασμένα όλα αυτά τώρα. Είναι και μεσημέρι, καταλαβαίνετε. Και υπάρχει και vegan τυράκι που το φτιάχνει η εταιρεία Βιοφρή, μάλιστα στη Θεσσαλονίκη. Βγαίνει σε πάρα πολλές ωραίες γεύσεις και μπορεί να τρίψεις από πάνω ή να το χρησιμοποιήσεις και στην πίτσα σου, ας πούμε. Επίσης μπορείς να κάνεις και μόνος αμυγδαλωτήρι και διάφορα τυριά. Σ' αρέσουν τα αμύγδαλα, συνέχισε κόλλημα. Ναι. Πολύ αμύγδαλα. Μάλιστα, λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε που μας δώσατε το βήμα να δείξουμε το Vegan Θεσσαλονίκη, να πούμε ότι υπάρχει σελίδα στο Facebook, υπάρχουν τα πάντα εκεί μέσα που θέλει να μάθει ένας, που θέλει να ακολουθήσει το vegan τρόπο ζωής, και σίγουρα είμαστε όλοι κατά της εκμετάλλευσης και της κακοποίησης των ζώων. Έτσι, αυτό νομίζω το έχουμε όλοι. Και αυτό είναι καλό. Ευχαριστούμε πολύ, Ανδρέα και Δήμητρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να συνεχίσουμε εμείς με The Weeknd, Ernie D, εδώ στον VFM 91.